Μαθαίνουμε ότι πάει να δυτικοποιηθεί και το ταχυδρομικό ταμιευτήριο, πάει να κλείσει, πάει να γίνει ένα μισό κομμάτι του καλή τράπεζα και ένα μισό κομμάτι του κακή τράπεζα. Μαθαίνουμε ότι και άλλοι τομείς οι οποίοι πραγματικά είναι πολύ ουσιαστικοί για την ελληνική οικονομία πάνε να δεθούν κτλ. Ποιες είναι οι απόψεις σας? Καταρχάς, θα μου επιτρέψετε να μιλήσω ένα λεπτό για το ταχυδρομικό ταμιευτήριο, διότι έχω κάνει κατάθεση ψυχής 2,5 χρόνια. Όχι κατάθεση απλώς χρόνου, αλλά κατάθεση ψυχής και καρδιάς. Και θα ήθελα να πω το εξής. Ακούω και εγώ ότι το ταχυδρομικό ταμιευτήριο δεν συμπεριλαμβάνεται στην ανακεφαλαιοποίηση και πιθανώς θα χωριστεί σε 2 τράπεζες κτλ. Θεωρώ αυτό είναι το χειρότερο δείγμα το οποίο μπορούμε να δώσουμε ποτέ στην ελληνική κοινωνία. Και θα σας πω γιατί. Γιατί το ταχυδρομικό ταμιευτήριο έκανε μια τεράστια προσπάθεια επί των ημερών μου και κατάφερε να μπει στον τραπεζικό χάρτη. Να κάνει προϊόντα όπως το ανεβαίνω, τις προθεσμιακές καταθέσεις που μπορούσαν να σπάσουν κάθε μήνα, τις οποίες μιμήθηκε όλες οι ιδιωτικές τράπεζες μετά. Εμείς το κάναμε πρώτοι, όλοι μας μιμηθήκαμε. Να φτιάξει προϊόντα δηλαδή πρωτοποριακά, τα οποία μιμείται ο ιδιωτικός τομέας. Να φύγει βέβαια από τις τοξικές επενδύσεις που είχε κάνει, να τις καλύψει, να βγει σε κέρδη, να κάνει αύξηση με το κεφαλαίου προ-κρίσεως, πρώτης μεγάλης κρίσεως, και να μπορέσει το ταχυδρομικό ταμιευτήριο να έχει τη μεγαλύτερη κεφαλαιακή επάρκεια στην Ελλάδα και την τρίτη μεγαλύτερη στην Ευρώπη. Είχε τη μεγαλύτερη κεφαλαϊκή. Βεβαίως, με 18 δείκτη και την τρίτη στην Ευρώπη. Και μάλιστα όταν κάναμε την αύξηση με το κεφαλαίο. Κάτσε ένα μήνα λίγο να ακούσουμε και την τρίτη στην Ευρώπη το ταχυδρομικό ταμιευτήριο. Το καλοκαίρι του 9, όταν κάναμε την αύξηση, είχαμε ήδη τη μεγαλύτερη. Και ο κ. Προβόπουλος τότε μου είπε: γιατί θες να κάνεις αύξηση, αφού έχεις τη μεγαλύτερη. Του είπα: γιατί δεν θα μπορεί το ταχυδρομικό ταμιευτήριο να κάνει αύξηση ή καμία τράπεζα, έτσι όπως πηγαίνει η κατάσταση. Κάναμε λοιπόν και την αύξηση και ήμασταν παντελώς θωρακισμένοι. Η νέα διοίκηση του ταμιευτηρίου, και δεν την κατηγορώ γι' αυτό, επέλεξε, πιέστηκε να κάνει 2 κινήσεις. Η πρώτη ήταν να τα δώσει στην αγορά ομόλογα του ελληνικού δημοσίου. Πιέστηκε προφανώς. Πιέστηκε από τον Υπουργό προφανώς. Όπως και όλοι. Και αποφάσισε, δεν θα το κρίνω, αποφάσισε να βοηθήσει το κράτος. Έτσι. Καλά, και εσείς άμα ήσασταν, δεν ξέρετε τι θα κάνατε. Σωστό είναι. Σε μια δύσκολη στιγμή. Σωστό είναι αυτό. Θα σας πω κάτι. Ένα πράγμα που θα έκανα διαφορά, και εγώ πιέστηκα, και αυτό είναι ένα ιστορικό στοιχείο το οποίο δεν το ξέρει ο κόσμος, κάποια στιγμή να σώσω το τραπεζικό σύστημα αγοράζοντας την Proton Bank. Και έβαλα κάποιους όρους, όπου ναι, μεν θα αγόραζα την Proton Bank και θα έσωζα το τραπεζικό σύστημα, αλλά απ' την άλλη δεν θα ζημιωνόταν το ταμιευτήριο. Και τελικά δεν γίνανε δεκτοί αυτοί οι όροι και η Bank πουλήθηκε κάπου αλλού. Το ταχυδρομικό ταμιευτήριο επίσης πιέστηκε και αγόρασε την Aspeis Bank για να βοηθήσει. Επομένως, οι ζημιές που δημιουργήθηκαν στο ταχυδρομικό ταμιευτήριο δημιουργήθηκαν από 2 ενέργειες, την αγορά της Aspeis Bank και την αγορά των ομολόγων, που και οι 2 ήταν στην κατεύθυνση του να βοηθήσουν είτε τη σταθερότητα του τραπεζικού συστήματος, είτε τη σταθερότητα του κράτους. Ποινολογείται λοιπόν το ταχυδρομικό ταμιευτήριο για την απόφαση αυτή. Οι δημόσιοι υπάλληλοι οι οποίοι καταφέρανε να πάνε κόντρα στους ιδιωτικούς και να κερδίσουν το μάτς και να μπούμε στο χάρτη και να βγάλουμε προϊόντα, ποινολογούνται γιατί κάνανε αυτή την προσπάθεια. Εγώ και σήμερα βρίσκω την ευκαιρία να τους ευχαριστήσω αυτούς τους 2.000 ανθρώπους, οι οποίοι κάνανε γιγάντια προσπάθεια. Άνθρωποι οι οποίοι είχαν συνηθίσει ανάληψη κατάθεση και να μην ξέρουν τίποτα άλλο, διαβάζανε κυκλίους 20 και 30 σελίδων για να μπορέσουν να ανταποκριθούν στα νέα τους καθήκοντα. Κάναν την προσπάθεια, τους πείσανε, κερδίσανε τον αγώνα και τώρα η ανταμοιβή ποια είναι? Τους κλείνουμε. Επειδή η διοίκηση βοήθησε το κράτος. Δεν είναι δυνατόν να παίρνει αυτή η απόφαση. Τη στιγμή που υπάρχουν άλλες τράπεζες ιδιωτικές. Γιατί δεν είπες ότι. Διότι δεν λέμε ότι η διοίκηση έκανε κόλπα, γιατί η διοίκηση βοήθησε σε μια δύσκολη στιγμή τη χώρα. Και αν δεν γινόταν και αυτό, θα λέγαμε άλλα μετά. Δεν βοήθησε τη χώρα σε δύσκολη στιγμή. Τον κύριο Λεκάκο, ο οποίος είναι και πάρα πολύ συμπαθής. Έβλεπα τον κύριο Λεκάκο, ο οποίος στην εκπομπή σας το πρωί, ο οποίος έλεγε ότι το κράτος δημιούργησε το πρόβλημα της τράπεζας. Μισή αλήθεια. Γιατί το πρώτο πακέτο των 28 δις δόθηκε πριν το κράτος. Δεν μπορεί να. Είχαν και οι τράπεζες επεκταθεί πάρα πολύ. Το είπε ο άνθρωπος, 240 δις δάνεια, 220 δις καταθέσεις. Πλην όμως, αυτό βέβαια δεν ήταν ελληνικό φαινόμενο, ήταν ευρωπαϊκό φαινόμενο. Μην κατηγορούμε τις ελληνικές τράπεζες. Αυτό βέβαια όμως το οποίο πρέπει να υποθεί είναι ότι η Πειραιώς, παραδείγματος χάρη, που είναι ο κ. Λεκάκος, μέσα στην κρίση έκανε μια αύξηση 800 εκατομμύρια. Δηλαδή οι μέτοχοι βάλανε από την τσέπη τους, με μεγάλη πιθανότητα ότι θα χαθούν αυτά τα λεφτά, 800 εκατομμύρια. Τα οποία και χάθηκαν, έτσι. Και τα οποία και χάθηκαν. Υπάρχουν άλλες ιδιωτικές τράπεζες, οι οποίες έχουν συμπεριληφθεί στην ανακεφαλαιοποίηση και οι οποίες δεν έχουν κάνει καμία αύξηση από τότε που άρχισε η κρίση, από τα 7. Δηλαδή, όταν τα κέρδη ήταν καλά, το μοιράσμα πήγαινε στους μετόχους. Όταν τα πράγματα πάνε κακά,
τη ζημιά την παίρνει ο ελληνικός λαός. Αυτό δεν μπορεί να συνεχίσει να συμβαίνει. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Φιλιππίδη. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά που μας είπατε. Δεν θα ξαναρωτήσουμε τίποτα. Αισιοδοξία, όσοι μας βλέπουν να χαμογελάνε και να ζητήσω και κάτι το οποίο μπορούμε να κάνουμε όλοι άμεσα. Γιατί όλοι λένε και τι μπορώ να κάνω εγώ. Αγοράζετε ελληνικά προϊόντα. Σωστό είναι αυτό. Όπου βρείτε ελληνικό προϊόν, αγοράζετε ελληνικά προϊόντα. Αυτό και μόνο, αν μπορέσουμε να μεταφέρουμε 3-4% της κατανάλωσης από ξένα σε ελληνικά, θα βοηθήσει.